Με πιάσε το γκολ. Τι γίνεται παιδες? Γεια σας παιδιά. Σήμερα είναι η μέρα που βγήκε το FIFA 16 και από ό,τι καταλαβαίνετε δεν μπορούσαμε να μην παίξουμε. Το demo φυσικά. Το demo, ναι. Το ολόκληρο παιχνίδι δεν έχει βγει ακόμα. Πάμε ένας εναντίον ενός. Μόνος που θα παίξω, μόνος που. Real Barcelona λοιπόν. Θέλετε να παίξουμε ομάδες? Πάμε ρε απευθείας, γιατί δεν ξέρουμε να Δεν φτιάξουμε. ξέρουμε, ναι. Βλέπουμε εδώ έχει και mini game. Όχι. Πολύ ενδιαφέρον. Βλέπουμε εδώ, ο Άντρης πηγαίνει ανάποδα, πάμε να παίξουμε. Άντρης είσαι έτοιμος? Εγώ παίζω. Να σε κατηλήσω. Τίποτα, δεν ξέρω. Νόμιζα να σου περάσει. Σε ένα πράγμα υστερώ. Στην άμυνα, έτσι. Και λίγο στην επίθεση. Παιδιά, σε ένα πράγμα ύστερο. Δεν ξέρω να παίζω FIFA. Ναι! Όχι ρε φίλε! Όχι ρε φίλε! Παιδιά, δεν μπορείτε με το παραμικρό. Δώστε την πάσα! Γαμώτη. Έτσι ρε φίλε, έτσι τώρα έχουμε πατήσει. Έχουμε... Εσένα, Έλα, παίζεις καλύτερα, αλλά πρέπει να το γυρίσω. ρε φίλε, γιατί δεν είναι τόσο ήρεμες πάσεις. Λάθος πάσα, την εκμεταλλεύομαι. Φύγε μωρή. Ρε φίλε, γλιστράει το πληκτρολόγιο. Μια στιγμή το ακόμη. Πού βρήκες πληκτρολόγιες? Το χειριστήριο. Δούλεψε, δεν το πιστεύω. Αφού στην ξαναπήρα. Δεν πειράζει, δούλεψε. Τον νόμο να βάλεις την κόλπο να κάνει. Oh my god! Ανατρίχασα με τις κινήσεις μου! Δώσε δυνατή πάσα ρε! Έτσι γκολ! Παιδιά, έχετε ξανακούσει άνθρωπο να φωνάζει γκολ σε τέτοιο σούτ? Έτσι γκολ! Όχι, γάτο! Τώρα τα βαλάκια! Με πιάσε το γκολ. Γκολ! Γκολ! Ναι! Ναι! Γκολ! Παιδιά, θα με πιάσει! Καλέ την αστυνομία! Και ο Άντρης κάνει κατακόρυφο από ό,τι βλέπετε. Ωραία, σκέφτηκε το παντελόνι μου. Παιδιά, θέλω να κάνουμε zoom μια στιγμή στο βλέμμα του τρόπου που είχε ο Άντρης. Δεν μου κάνει κατακόρυφο. Χαίστηκα πάνω μου. Παιδιά, πρέπει να πω εκδίκηση. Team Joe στα σχόλια, υποστηρίξτε με. Αχ, Χριστός, ένα. Γαμώ το Team Joe. Δεν πέρασε, δεν το πιστεύω. Offside, ημίχρονο. Α, Λούκιο, offside, πώς γίνεται. Έκανα στον εαυτό μου offside. Δεν είδαμε τη φάση. Περίμενε. Τίποτα άλλο, ένα σουτ και τρία τέλη. Κάνα μια γκολάρα. Αυτή η γκολάρα θα μείνει στην ιστορία. Νοτ! Ωραία για εκδίκηση. Τζο, δεν θα με κερδίσεις, θα το πίσω. Όχι ρε γαμώ. Ωραία, κατά τύχη. Oh my god. Τράβηξε γκολ από εδώ. Τράβηξε γκολ από εδώ. Φάουλ! Δεν ήταν φάουλ, σώμα λέγεται. Μαλάκα, τι γίνεται. Δύο φωνακλάδες παίζουν FIFA. Πέναλτι! Πέναλτι! Oh my god, δεν το πιστεύω. Τι μαλακιά ήταν αυτή. Τι κάνετε! Συγγνώμη, παιδιά, φωνάζετε. Δεν το πιστεύω. Την έβγαλε μόνη στα. Δεν μπορώ, η καρδιά μου αυτή τη στιγμή ζητάω time out, έτσι. Δεν το πιστεύω ότι το έσωσα. Πω ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Σέχω! Έλα ρε φίλε τώρα. Τι έπιασε, όπως βλέπετε παιδιά, δεν το εκμεταλλεύουμε για να κρατήσει την μπάλα για μένα. Δηλαδή να παίξω αμυντικά. Θα πάω να βάλω και δεύτερο γκολ. Ή θα φάω εγώ γκολ. Ρε φίλε, έχω εξτασιαστεί αυτή τη στιγμή. Τι κάνω! Δεν ξέρω αν το πω καν σωστά. Τι στηρίο είναι αυτό ρε. Μέτρα είναι. Γαμώ το! Και το σταμάτησε ένα άλλο. Oh my god. Ρε φίλε, γιατί φωνάζεις με τόσο πολύ. Έλα ρε γαμώ το! Είναι στο 86. Έξω, τι Λοιπόν, άντρες άμυνα. Άμυνα, μάτα το γκολ!
Ναι. Όχι ρε γαμώτο. Έξω. Την κράτησε. Την κράτησε ρε φίλε, έτσι. Free kick. Υπέρ σου είναι, δικό σου. Είχε. Γεια σου, δεν το κάνεις όμως. Δεν είχα άλλη επιλογή. Νίκησα! Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το gameplay του FIFA 16 demo. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Εμένα μέχρι στιγμής μ' άρεσε πάρα πολύ το FIFA 16. Το διασκεδάσαμε πάρα πολύ, ειδικά τον γκολ μου. Μόνο το κατακόρυφο το διασκέδασα. Μου έφυγε, ξέρεις. Επίσης το FIFA 16 έχει και με γυναίκες να παίξει για πρώτη φορά. Γι' αυτό κάντε like γιατί θα βγάλουμε σύντομα βίντεο με γυναίκες. Αν θέλετε κάντε και ένα subscribe Ή αλλιώς εγγραφή. και αν σας άρεσε πολύ δείξτε το και σε ένα φίλο σας. Άντε παιδιά, τα λέμε την επόμενη φορά. Τζίγκλς, πάλι να πει και για τον πατέρα σου. Και για τον άλλο σου πατέρα μία. Τζίγκλς, πρέπει να σου μιλήσω. Τζίγκλς μας έχει βγάλει την ψυχία. Φάγε παρακειμένο. Πάει Τζίγκλς, Τζίγκλς πάει γαμώτο. Πάει Τζίγκλς. Πάει. Έφαγε.